νωρίς από τα μαθητικά και φοιτητικά κινήματα σε χρόνια δύσκολα. Σε επίπεδο σπουδών κατέχει πτυχίο δημοσιογραφίας, δημοσιολογίας, έχοντας εργαστεί σε εφημερίδες και την κρατική τηλεόραση στο πολιτικό ρεπορτάζ. Επίσης, πτυχίο της Ανώτερης Δραματικής Σχολής του Εθνικού Θεάτρου, ενώ ως οπαδός της διαβίου μάθησης φοιτησε επιπλέον στο τμήμα θεατρικών σπουδών της Φιλοσοφικής Σχολής του Εθνικού Καποδιστριακού Πανεπιστημίου. Κείμενα και δοκίμια του έχουν δημοσιευτεί ευρέως, έχει συγγράψει 2 βιβλία και ένα βραβευμένο θεατρικό έργο. Έχει μεταφράσει πολλά έργα σε αγγλικά και γαλλικά, έχει παίξει στη σκηνή από ελληνική φαρσοκομωδία μέχρι αρχαίους τραγικούς ή Αριστοφάνη και από γαλλικό μπουλβάρ μέχρι Τσέχοφ, Πίντερ ή Ντοστογεύσκι, σε διπεθέ, μεγάλες εμπορικές σκηνές, θέατρα του εξωτερικού στην Επίδαυρο. Υπήρξε συνειδητής του Θεάτρου της Άνοιξης και ιδρυτής ενός πολιτιστικού χώρου πολλαπλών δραστηριοτήτων, του House of Art, έχοντας παράλληλα τιμηθεί από την Ένωση Θεατρολόγων για την ερμηνεία του στο Harold και Mont και έχοντας σκηνοθετήσει και χρηματοδοτήσει επιτυχημένες παραστάσεις. Ταυτόχρονα διδάσκει υποκριτική σε δραματικές σχολές και παραδίδει σχετικά σεμινάρια μέσα από την πλούσια εμπειρία χρόνων τόσο στο σανίδι όσο και στην οθόνη. Όσον αφορά στην έντονη πολιτική, κοινωνική και συνδικαλιστική δράση, από το 1994 μέχρι το 1997 διατελεί πρόεδρος του ΣΕΙ, το 2009 εκλέγεται βουλευτής του ΠΑΣΟΚ και αντιπρόεδρος της Διαρκούς Επιτροπής Μορφωτικών Υποθέσεων της Βουλής. Δραστηριοποιείται ιδιαίτερα σε θέματα κοινωνικού αποκλεισμού, με πρωτοβουλίες κατά του ρατσισμού και της ανεργίας, ενώ αποτελεί ιδρυτικό μέλος φορέων και ιδρυμάτων για άτομα με ειδικές ανάγκες, στηρίζοντας παράλληλα τη Διεθνή Αμνηστία, τη WWF και την Greenpeace. Το 2019 εκλέγεται δήμαρχος στη Νέα Φιλαδέλφια, όπου γεννήθηκε, και από το 2013 μέχρι το 2015 υπηρετεί ως καλλιτεχνικός διευθυντής στο Κρατικό Θέατρο Βορειοελλάδος. Μια εξαιρετικά επιτυχημένη θητεία παρά τη σύντομη διάρκεια λόγω πολιτικών παρεμβάσεων, η οποία σημαδεύτηκε από καινοτόμες ιδέες, θεματικούς άξονες, τη δραστηριοποίηση της Μονής Λαζαριστών και της Πειραματικής Σκηνής, την ίδρυση του Φεστιβάλ Δάσους, την έναρξη θεατρικού εργαστηρίου για παιδιά, το άνοιγμα του κρατικού θεάτρου στην κοινωνία και τον απόδημο ελληνισμό, την εγγενίαση συνεργασιών με το Μέγαρο Μουσικής, με μουσεία, με άλλους πολιτιστικούς φορείς. Είναι δεδομένο ότι ο εγχώριος πολιτισμός με την ευρεία και αυθεντική του κοινωνική διάσταση χρωστά πολλά στο σπουδαίο ακούραστο καλλιτέχνη Γιάννη Βούρο, με την πολυεπίπεδη δράση και τις ουσιαστικές πρωτοβουλίες που τιμούμε σήμερα στα θεατρικά βραβεία Θεσσαλονίκης.